Σας gamers, Captain Kos εδώ και τώρα θα σας δείξω πράγματα σχετικά με το κανάλι μου και τέτοια πράγματα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το αρχικό του κανάλι μου, από το κανάλι μου. Στο tablet έτσι. Ναι, στο tablet. Hello, τραβά βίντεο. Εδώ πέρα όπως βλέπετε έχω τα βίντεο που έχω κάνει like. Εδώ πέρα σκυλάκια. Σκάσε εσύ. Έχω κάνει 2 βίντεο μέχρι στιγμής. Θα ανέβει και αυτό τώρα που τραβάω. Όπως καταλάβατε. Playlist. Ένα playlist έχω εδώ πέρα. Δεν έχει νομίζω. Κανάλια. Από τα κανάλια που έχω κάνει συνδρομή είναι ο Iron Grease με 2 βίντεο και 8 συνδρομητές. Ο Κωνσταντίνος Κοντ Plays με 2 συνδρομητές. Ο Hacky Pixels με 418 βίντεο και 27.137 συνδρομητές. Ο Captain Panes με... Όχι, αυτό να το ξέρω. Τι? Κοίτα πως, εντάξει, έχει κάνει πιο λίγα βίντεο από το Hacky. Ναι, εντάξει. Περισσότερο. Όντως, ο Captain Panes με 254 βίντεο και έχει περισσότερους όμως συνδρομητές. Με 29.430 συνδρομητές. Ο Αντώνης Χ007GR, Παύλο Τρελός Κιούρος με 302 βίντεο και 17.756 συνδρομητές. Ο Κωνσταντίνος Κοντ με 11 βίντεο και 5 συνδρομητές. Και φυσικά ο Σπίθα Gaming με 1 βίντεο και 4 συνδρομητές. Ένα βίντεο. Δεν ξέρω γιατί ένα βίντεο ρε, έχει κάνει πιο πολλά. Έχει παραπάνω. What? Δεν έχω σύνδεση στο διαδίκτυο. Τέλος πάντων. Αλήθεια, έτσι σου τραβάει. Ναι, μου τραβάει. Εδώ πέρα αυτά εδώ. Καταλάβατε έτσι. Να ακούσουμε αυτό το βίντεο. Θα ακούσουμε soundtrack. Yeah. Εντάξει τώρα δεν τα παίζω για το soundtrack. Εδώ πέρα είναι να κάνετε subscribe βεβαίως τα κανάλια που είναι φίλοι μου, δηλαδή στον Iron Grease, στον Κωνσταντίνος Κοντ Plays. Αυτό δεν μπορείτε να το κάνετε για να ακρίβεια. Ναι. Εντάξει, τραβά βίντεο. Δεν μπορείτε να κάνετε σε αυτόν. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, το κάνετε Κωνσταντίνος Κοντ Plays. Ναι, έχουν διαγραφεί όλα τα βίντεο και δεν χρειάζεται κιόλας. Hacky Pixels. Σίγουρα θα κάνετε σε αυτό. Αυτό δεν θα έχετε κάνει ούτως ή άλλως σίγουρα. Αλλά σε αυτούς που θα κάνετε τώρα θα είναι ο Iron Grease, ο Κωνσταντίνος Κοντ, ο Σπίθα Gaming και φυσικά ο Captain Kos. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο μου και τα βίντεο τους. Τα βίντεο τους σίγουρα θα... Τα βίντεο τους σίγουρα θα του αρέσουν, θα σας αρέσουν. Μπορεί κιόλας. Είναι δίπλα μου αυτή τη στιγμή. Ναι. Όντως. Ο Iron Grease. Το σίδερο της Ελλάδας σήμερα. Ναι ρε. Κωνσταντίνος Κοντ, ναι ρε. Ναι εντάξει. Αυτό εδώ πέρα, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε τι θέλεις. Θέλω να ενημερώσω πως θα τραβήξω βίντεο καμιά μέρα με Sims Free Play, μπορεί δηλαδή. Εντάξει, μπορεί να τραβήξει ο Κωνσταντίνος Κοντ βίντεο με The Sims Free Play. Οπότε αυτά για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, να γράψετε ένα comment και τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Γεια σας! Γεια!